Μαθαίνουμε κι αλλιώς. Η Μακεδονία, μια νέα ελληνική δύναμη. Οι Μακεδόνες έζησαν για πολλά χρόνια χωρίς να έχουν επαφές με τους άλλους Έλληνες. Ήταν μάλιστα αναγκασμένοι να πολεμούν συνέχεια εναντίον των βόρειων γειτόνων τους. Από τα χρόνια όμως των Περσικών πολέμων άρχισαν να έχουν επαφές με τους κατοίκους της Νότιας Ελλάδας και να δημιουργούν εμπορικές σχέσεις. Μεγάλη δύναμη απέκτησε η Μακεδονία όταν πήρε την εξουσία στα χέρια του ο Φίλιππος ο Δεύτερος το 359 π.Χ. Ο Φίλιππος από την πρώτη στιγμή προσπάθησε να δημιουργήσει ισχυρό στρατό. Εφοδίασε τους στρατιώτες με μικρή ασπίδα και μακρύ δόρυ, τη Σάρισα, που είχε μήκος 5 μέτρα περίπου. Η μακεδονική φάλαγγα όταν βάδιζε παρατεταγμένη έμοιαζε με φρούριο που κινείται. Πολύ ισχυρό ήταν και το ιππικό. Πέτυχε έτσι όχι μόνο να αντιμετωπίσει τους βόρειους γείτονές του, αλλά και να απλώσει την κυριαρχία του κράτους του σε όλη την περιοχή της Μακεδονίας και της Θράκης. Τα χρυσορυχεία του Παγκαίου τον βοήθησαν να κόψει νομίσματα και να φέρει οικονομική ανάπτυξη στο κράτος του. Η Πέλα, η πρωτεύουσα του κράτους, έγινε μεγάλο οικονομικό και πνευματικό κέντρο. Ο Φίλιππος θέλησε να κυριαρχήσει και στη Νότια Ελλάδα. Ως αφορμή, βρήκε κάποια διαμάχη των κατοίκων που ζούσαν στις περιοχές γύρω από το μαντίο των Δελφών. Όταν ο στρατός του πέρασε τις Θερμοπύλες, οι Θηβαίοι και οι Αθηναίοι κατάλαβαν ότι κινδυνεύουν. Πήραν τότε την απόφαση να τον εμποδίσουν. Η μεγάλη σύγκρουση έγινε στη Χερόνια το 338 π.Χ. Στη μάχη αυτή νίκησε ο Φίλιππος, ενώ διακρίθηκε και ο γιος του Αλέξανδρος πολεμώντας στην πρώτη γραμμή. Ο Φίλιππος φέρθηκε στους νικημένους με επίοικια. Συγκάλεσε μάλιστα συνέδριο στην Κόρινθο, όπου συμμετείχαν πολλές ελληνικές πόλεις εκτός από τη Σπάρτη. Ήθελε να τιμωρήσει τους Πέρσες για τις καταστροφές που είχαν προκαλέσει στην Ελλάδα. Εκεί τον ανακήρυξαν αρχηγό στην εκστρατεία που σχεδίαζε να κάνει εναντίον τους. Την άλλη χρονιά όμως δολοφονήθηκε. Και βασιλιάς της Μακεδονίας έγινε ο Αλέξανδρος, που οι ιστορικοί για τη μεγάλη προσφορά του στον πολιτισμό τον ονόμασαν Μέγα.